Το βουνό. Γιάννη, έξω από τη γαμό. Τώρα το χωριό. Τι να ανάψεις τέλος πάντων. Πρέπει να έχω εγώ. Με το Λάμπη, τον Τάλι, τον Θωμά, τον Άγγελο, τον Μιχάλη, τον Άρτη και τον Γιώργο. Στείλουμε σαλάμια. Στείλουμε σαλάμια, λέει. Παιδιά. Συνέβαινα. Άλλο κύριε. Ποιοι είναι μου. Θα έρθει με το γυαλάκι μου να παίξουμε κατά. Ποιος μωρέ. Πότε. Hello. Καλημέρα. Ωραίος σου. Με τις υγείες σου. Για αυτόν. Μας είναι εκείνο. Έχω καθυράκι να Γάμισε το μαζέψουμε. τέλος το γάμισε που γάμισε το σχολείο αυτό το πάνω. Ποιος είναι ρε. Ο Αλέξης ρε. Ποιος είναι ρε. Τσάου μπουζούκαλο παιδί. Αυτό είναι μόνο. Αυτό είναι. Ω φίλε. Κοίτα με τη στυλ κόβει τα λουκάνικα. Αυτός είναι μάγειρας. Κοίτα. Πω. Το κάνει Γιάννη. Βλέπω το στο Facebook Γιάννης. Αν έχει κάποιος κανένα πρόβλημα, Γιάννης Ντούλας. να έρθει να πιάσει το μαχαίρι και να κόψει. Πέσα στην κάμερα. Βγάλε με μια βίντεο. Σε βγάζω, μην αγχώνεσαι. Μπαμπίνο, λέγε ρε. Όλα καλά, όλα. Πώς περνάς, θα βρέξει, τι λέει. Μου κόψω με το χέρι. Τώρα σε φεγγάρι του πέ. Το γραδίς του Μπαρμπαγιές μας έπιε Το γραδίσι ήταν μια γύφτισσα, είπε, την έκανα έτσι. Πώς την έκανε. Την έκανε τη μάζεψα σαν πισοκολλητά, είπε. Τράβα μια κάτω ρε, το κάτω τη θέα ρε, τι θέα έχουν λίπαινα ρε. Κάτσε να πάω κι εγώ την λίπαινα πλήνα. πάνω. Σήκω ρε Μιχάλακη. Τράβα μια το αλίκου ρε. Πού είναι το αλίκου? Θα κάνω πόσο zoom κάνει. Πέφτει ό,τι να είναι τραβάς. Ό,τι να είναι τραβάω ρε. Άσε να του κάνω λίγο. Πού να ξέρω μαλάκας. Βγει μια μπυρίσα. Άγγελε, το ζάλισες. Φτάνει. Κάτω 1, 2, 3 για να βάζεις στο πάτο και τελείωσε. Δηλαδή θα τελειώσεις φωτιά μετά. Εδώ να μην χάπτουμε. Γιατί εμένα περιμένετε. Φράζει αυτή είναι ρε. Έλα Γιώργο, εξήγησε που σε μια δεις. Τι στα φάγα τώρα δηλαδή. Τώρα είναι η όρεξη ρε. Τώρα είναι η όρεξη. Μετά να κάτσουμε να γονέψουμε και βρούμε κάτω. Τι θέλω να πω. Κάποια εκεί βροχή θα φύγουμε παπούτσια να μπαλώσουμε. Ω Γιάννο. Πέτα λίγο ένα κομματάκι ψωμί. Ψωμί, Ναι. Εκεί δίπλα σου. δίπλα μου είναι. Δώσ' του κόψου και τύρι ρε. Λίγο ρε. Γιάννη, κόψου και λίγο. Α, έτσι και δει. Τι κάμερε που είστε. Κάμε τρώσει ρε μαλάκα βάλτε μέσα. Μόλι το χέρι. Α, όχι, δεν ξέρω. Σε λαμπρώνει. Εμένα μου αρέσει. Έλα Μπαμπίνο. Κλείσινα, όχι δεν την έκλεισα ακόμα. Ακόμα ρε φίλε. Το σκέφτηκα, μου άρεσε και το έκανα. Δωματία. Έλα για σκιά, σβήσε τώρα, στέλνει. 6 μπύρες είναι ο μαλάκας.